Γεια σας μάγκες. Καλησπέρα στα παιδιά. Τι λάμπρο. Εξήγησε τα παιδιά ότι είναι από Παλιά τον τα νηπιαγωγείο μας, Έτσι. από το δημοτικό μας, Λοιπόν. Σκοτεινής, Ψσσ, του Κώστα, το αυγουλάκι. όχι ρε του Αυγουλάκη, δεν τον είχαμε στο νηπιαγωγείο. Γεια σας μάγκες. Καλησπέρα στα παιδιά. Του Τσιμπούρη ήτανε, του Λεωνίδα, Οπ, έχει κάνει το ινάμαξα την κολοκύθα. του Βαρδονικολάκη, Γεια, ωραίο Εγώ τώρα έτσι ζωγραφίζω. της Βιολέτας. Βιολέτα. Βιολέτα ρε, εδώ η γειτόνισσα της Όλγας η αδερφή. Του Βεντούρη. Ωραία, εξήγησέ μου λίγο τι είναι αυτό. Καράβι. Ένα καράβι που έχει πάνω κάτι ανθρώπους μάλλον, εντάξει. Οι πειρατές της Καραβιβικής. Να, του Νίκου του Ρενιέρη. Τι είναι αυτό ρε το πουλο του ΙΠ? Φλότα ή Ραφαήλ. Τέτοια μας κάνω ρε. έκανε. Όχι ρε, πλάκα κάνω. Όχι, νομίζω αυτό που λες τότε τα κάναμε αυτά. Όντως. Ναι ρε. Αυτό πιανού είναι. Εγώ έτσι το είπα για πλάκα. Εγώ έχω γράψει κάτι άλλο από πίσω. Νφόη. Νυμφόη. Φόβα, αυτά ήταν οι κώδικες αυτή δική μου. Κάτσε να... Τι πιανού είναι? Του δεν Αστυπαλίτη. Δεν ξέρω. Το Αστυπαλίτη δεν έχουμε δει. Τον Αστυπαλίτη δεν τον είχαμε στον νηπιαγωγείο. Αν νηπιαγωγείο, μήπως ήταν του Αλεφραγκή. Δεν ξέρω. Ή της Πλώτας ρε. Την είχαμε. Ναι ρε. Δεν θυμάσαι που τα είχε και με τον Λάμπρο? Μπορεί. Όχι ρε, με το Λεωνίδα τα είχε. Δεν θυμάσαι το πάρτι μου που είχαν βγει έξω και πηγιόντουσαν? Συνεχίζουμε, πάμε. Πάμε. Ρεσιού. Ώρα για δράση, μάγκες. It was just a prank, Han. Ναι, γεια σου. Από εκεί που είχαμε μείνει το συνέχισε. Ναι, από εκεί που είχαμε μείνει, δεν το συνέχισα. Today is the that's one-year fascinating. anniversary of the dreadful tragedy of Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing. I know it would mean Αυτό είναι το μόνο so που much to ξέρεις. Hannah and Beth that Εγώ we're τώρα all δεν still θα here το κάνουμε. together. Όπα, ναι. And I'm thinking of them. Βλέπεις, απλώς πάει με κάποια καθυστέρηση. Whoa, hello. Somebody's getting a little friendly. Εμείς δεν ακουγόμαστε. Γιατί το έχω βάλει εγώ στο μηδέν. Excuse me? Did you Καταλάβες. say something? Oh, did you Τη φωνή not εδώ. hear me with your Εδώ, sluttiness? στην Stop εδώ. it! Mike, Άμα τη δίνω why don't you αυτό. check out the guest cabin, the one I told you about? Yeah. Alright. Δυο τηλεχειριστήρια έχει. Ναι, Did Σε πέσω you και hear ένα that? πράγματα. δεν έχω πρόβλημα. In God's name are you wearing? Here's our one-way ticket to the spirit realm. Watch out for Άστα, that, Josh. πίσω. That's how it's gonna be. Yes? Να, Jess? So, it says here, to communicate with the spirit world, you must free your mind of all preconceptions, drop all inhibitions, and generally give yourself over entirely to the will of others, sublimating your every desire to the will of the spirit master, which is It me. doesn't say that. And all present will remove their garments at my sole discretion. Chris, come on, this is εδώ είναι τώρα καινούριο, έτσι. Αυτό μας βγάζει τώρα, έτσι. Ναι, θέλω να επικοινωνήσει και καλά με τα πνεύματα, λέει. Yes. Ποια πνεύματα μόνο, τι λένε. Okay then. Να, και θα ενώσουν και καλά τα χέρια τους, ξέρω εγώ. Βλακίες. Ashley, since you're a recent Είναι convert, τρομακτικό why τι don't you θες να είναι. Α, τρομακτική είναι η υπόθεση. Ναι, ρε. Thriller και τέτοια. Λοιπόν, τώρα τι να πούμε στο πνεύμα, είναι κανείς εδώ ή να πούμε αμπρακατάμπρα, ξέρω εγώ, να το πάρουμε στην πλάκα. Είναι κανείς εδώ. Okay. Is anyone there? Όμορφη αυτή. Will you reveal yourself to us if you're there? Λέει θα αποκαλυφθεί σε εμάς. Να δούμε τώρα τι θα γίνει. Οπ, μετακινείται. Wait a minute, did you do that? I didn't do anything. It's moving again. Λέει εσείς, λέει το κάνετε. Όχι, λέει ούτε εγώ, λέει δεν το H? κάνω. What's it spelling? Hold on. H, How's this happening? Are you moving it? Εγώ I πιστεύω swear πλάκα it's της just κάνω. moving. Oh shit. HP, help. How are we supposed to help? I don't know. What does it mean? We need to know who it is if we're supposed to help them. Θα φαινόταν άμα το κουνάει ρε κάποιος. Τι να του πούμε, ποιος χρειάζεται βοήθεια ή τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε. Εγώ πιστεύω ποιος χρειάζεται βοήθεια για να Και εγώ δούμε για τι να θα μας, κάνουν οι άλλοι. να μας αποκαλυφθεί κιόλας, να δούμε. Who are you, ποιος είσαι. Oh, here it goes. Okay, S. S, I, S. T. E, sister, αδερφή. sister.
sister? Η αδερφή αυτού. Sister. Oh, Η come μία on. που είχε This is πεθάνει. Shut up. Ask it whose sister. Josh, it's Αλλά και οι gotta δύο οι be. αδερφές είχαν πεθάνει. Τώρα Okay, λέει να well. ρωτήσουμε ποια είναι. Which sister is it then? Ashley, ask who it is. Να ρωτήσουμε αν είναι η Χάνα ή η Μπεθ. Ποια είναι πιο όμορφη? Όποια θες. Η Χάνα. Όποια είναι πιο όμορφη. Το κριτήριο του Ραφαήλ. Who are we speaking to? Σε Hannah? ποιον μιλάμε. Χάνα, Is that you? is that you? Yes, Oh God. αυτή είναι η Χάνα. Μέσα έπεσε, τρίποντο Ραφαήλ. Josh? Are you Fine. sure because we can Είμαι καλά, λέει. No. Δεν θέλω να σταματήσουμε. It's cool. I want to hear what it says. Θέλω να ακούσω, λέει, τι θέλει να πει. I don't know where to start. Δεν εννοεί Think αυτό. about it. If Τι this θα πει is αυτή, τι θα actually γράψει Hannah, έτσι I mean, πάλι. we can find out what happened that night. Josh? I can handle it. Μπορώ, λέει, να το διαχειριστώ. Να διαχειριστώ. Ναι. Let me think. Τι συνέβη σε εσένα ή να τη ζητήσουμε συγγνώμη. Συγγνώμη γιατί. Έλαντε, άρα Τι τι συνέβη. Μαζί το πάμε. Hannah, Ομοφωνία. we Πιάσε miss you. κόκκινη. We want to know what Αφού happened φοράω. to you. Can you tell us? What happened? Μπορείς να εννοεί? μας πεις, λέει, Τι? τι έγινε. B, E? B, T? τι. R? I don't like this. Betrayed. What does she mean? It's still going. Oh God. K? I? L? Τι πάθανε L? αυτή ρε. Kill. E? D? No. Kill. We didn't kill them. It was just a prank. Ash, calm down, okay? Just, Like. we need to find out Ναι. more. I'm sorry. I Λένε am πλάκα, so λέει. sorry. What do they mean? Ask them what happened. It's the only way to know. Ask them, Ash. Τι λένε ρε. Λέει, how did you die, who killed you. Να ρωτήσουμε ποιος τη σκότωσε. Ναι. Αν και έχουμε δει εμείς, αλλά αυτοί δεν ξέρουν και καλά. Okay. Who killed you? Hannah, who was it? L? L, I? I. B? The library. Maybe there's something in the library. Κοίτα, το δες από πίσω. O? O? Proof. No, no, no. There's proof. In the library? Κοίτα, κοίτα. Holy shit. Chris? You know what? No, this is bullshit. This isn't real. Josh, I don't know what's going on. Ναι. Listen. Έχουμε το I don't know if you think αναμετάδοση. messing with me is somehow going to help me deal with my grief or whatever, but this is not cool. Josh, no. You wanted to use the spirit board. Hey, calm down. It's not I don't Ash's need fault. this right now, okay? You guys are Είναι full αβίαση of... αυτός. Should we go after him? Ah, man. I mean, he'll be okay. Let's just give him some time. I don't blame him. That was crazy. The pointer flew right off the table. If you were faking it, Απέταξε you were με doing one hell of a job. I wasn't faking Yeah. anything. I think we should do what it says. We should look in the library. Με την άλλη να θυμάσαι που την είχε πιάσει στρογγυλή. Να το να. Jess? Να το να, θυμάσαι. Οπ, να το να. Όπα ρε άντρα. Fuck nonsense. Ωραίο, σαν τη σηματάκι. Ωραία ρούχα φοράνε όλοι βασικά. Σεξ δεν κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Τι ηλίθιοι άνθρωποι. Τι Jessica? σεξ. Oh, come on. Οπ, Jess? κόλλησε το εξονιστικό. Buddy, you in there? Όπα ρε. Όπα ρε. Όπα ρε μάγκες. Scared the blue out of my jeans. Όχι έτσι ξαφνικά. Πω. Κοίτα εδώ, Jess? Α, και ακούγεται, την έχω κλείσει τελείως. Light of my life? Να το να. Αντρίλα, I totally promise I won't Εγώ murder τον you έχω when φάει. I... Ού, γαμώ το! Oh my God! Πόσο τρόμαξα! Ρε τόσο ηλίθια. Πόσο τρώμα... Όπα! Το δες! Τι. Μόλις έσκυψε.
Τα προσέχουμε αυτά, Ραφαήλ. Look at your face. I was scared, Jet. You can't just jump out at somebody. I'm in the middle of the woods. It's scary. I'm sorry to scare you. If we send that to anybody, You what? Δεν φαίνεται καλά από εδώ. kill you. I didn't know you had such a cute little ladylike scream, Michael. Guess you never really know Και εγώ ξέρεις τι someone μπορώ να until you πιστεύω. scared the pants Τι? Ότι off μπήκε of το them. πνεύμα και καλά μέσα της. Να του πούμε και καλά ότι εντάξει κέρδισε. Να μην τη στεναχωρήσω. Alright, fine. You win. Να πούμε και καλά ότι μας It's στεναχωρήσει. not a contest. But I do win. Every Δεν time. λέει διαγωνισμός, θα κέρδισε. Πω, πόσο τρόμαξαν αυτό. Ωχ, κάτι τους βλέπει. Keep on crying, Romeo. See where it Και δεν gets είναι you. άνθρωπος αυτός. Δεν θυμάσαι που τον κυνηγούσε αυτόν αγάπη. Τι είσαι πίσω. Οπ, τότε. Ωχ, πιάστηκε. Δεν θυμάσαι που τον... Γύρνα τώρα, αγόρι μου. Ρε γάμο. Όταν σπαστικός πάει να σηκώσει τότε. Έλα. Τι είναι αυτό, κατάλαβες τίποτα. Να το ξαναδούμε. Ναι. Δεν κατάλαβα κάτι. Τι πάει, καλά, μάλλον θα περάσουμε πάνω από τη διάρκεια της άλλη μία. Για μια μελλοντική επιλογή, άρα να διαλέξουμε να περάσουμε μάλλον από πάνω, κάτι τέτοιο θέλει να μας πει. Γιατί μπορεί να έχει επιλογή να περάσει, ξέρω εγώ, πάνω από εκεί, από το μήλο και να πέθανε, ξέρω εγώ. Να χλίστρα. Wow. Kind of like a real winter wonderland out here. Λέει, είναι πολύ ωραίο χειμώνας εδώ. Mm-hmm. Αυτή... Ξέρεις. Ψάχνεται. Μες στο χειμώνα, μες στα χιόνια. Ήταν μια κολλάρα όμως που έχει. Πω, πως Πες είναι. τα παιδιά ότι είμαι λίγο ανώμαλος. Σε ακούνε, εντάξει. Ακούγεσαι μια χαρά. Was it someone Εντάξει ρε screaming? παιδιά, αντράκι είμαι. No, Thanks. probably just Το άλλο θα ήταν το παράλογο. Α, μπράβο. Freak town. Έχει ώρα να μας τρομάξει. Με το που το είπα, What? κάτι άκουσα. you hear that? No. Εγώ πιστεύω ότι είναι άνθρωπος. Hello? Someone there? Κάπως το φάντασμα να σου πει... Ναι. Εδώ είναι. Ξέχασα με ποιο βαράει. That thing almost killed us. Πάρτε να μια αγκαλιά ρε. Όπα, πού στοχεύεις Νίκο, πού στοχεύεις. Μόνο του, μόνο του. Τι μόνο του ρε, άσε ρε. Πήγε λέει να μας σκοτώσει δηλαδή αυτή αυτό. Ναι. Ναι. Είπε αυτή ότι πήγε να του σκοτώσει τέλος πάντων. Πολύ μ' αρέσει αυτή η κοπελίτσα. Charming. Κοίτα, κοίτα. Πώς κουνάει τα πόδια της. Described, Michael. Τα πόδια. Πάλι σπίτι. I Τι love it. σπίτι. Yeah. Στο τσαντήρι. Οπ. Οπ, μια μάσκα. Αυτή είναι που Ναι, φόραγε που φόραγε ο τέτοιος. στην αρχή που πέθαναν. Όχι ρε, αυτή είναι που φόραγε αυτός που στο τούνελ πήγε Να την τρομάξουμε ή να της πούμε να τη δει. Να την τρομάξουμε Να την καλύτερα. τρομάξουμε. Ω, έχει γέλιο τώρα. Ω, άρχισε. Do not. Oh my god, Jess. Do not be Νευρίασε, laughing at δεν me ήταν right now. σε φαίνεται τόσο καλό. Oh no, that is not fair. Turnabout is fair play, my good lady. I just scared you. I didn't soak you. Λέει με τρόμαξε I'll εγώ do έστω. everything in my power to warm you up. Πιάσεις το κόλλο Better τώρα. get going. Τι ηλίθιος. Do not underestimate my culinary chops. Α, μπράβο, αγόρι μου. Α, Τι ηλίθιος. τίποτα παραπάνω δεν έκανε. Κάτσε, έχει κάτι άλλα μέσα.
Όχι, τι είναι αυτό, βρε. Γάντζος. Τίποτα δεν είναι. Πάμε από εδώ. Ωφ, της κολλάει αυτός. Η μάσκα, Αχ, πρόβλημα μου κάνουν αυτά τα παιχνίδια, τα πλάινα. Τρομάζεις. Αυτά τα κοντινά. Αμάν με αυτά τα ελάφια. Τι κάνει αυτή, τι λέει. Άρχισε τα Ινδιάνικα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Το ζώο, ρε. Πώς γίνεται να το πάνε αυτό? Δεν ξέρω. Μάλλον είναι εκείνη η ρόδα. Λες. Άμα το τραυμάτισε όμως κάτι άλλο. Πώς, τι? Ξέρω εγώ. Να το βοηθήσουμε, Ναι. να νιώσει καλύτερα, όχι να το Θέλω σκοτώσουμε. να μας φάει. Hey, buddy. God, the poor thing. Όχι να το σκοτώσουμε, κρίμα. Γιατί θα νευριάζει και αυτή, αλλά και θα χαλάζει η Mike, ισορροπία it's του. in so much pain. It'll be over soon. Okay, buddy. It'll be over soon. Κάτι το άρπαξε, ρε. Oh my God, what the hell? Όπα, θα έχει κουμπί, ρε, να πατήσει. Το πάτησα, το τράβηνα. Το δες. Follow path. Stay on the path, we're almost there. Έπρεπε να ανέβουμε, ρε, είναι αυτό που έλεγε να ανέβουμε μάλλον. Έλα. Έλα ρε βλάκα μου, σκοτώ πολύ. Αυτή η κοπέλα πιο Βοήθα τι. Help. Help. On, we gotta go. Σήκω, μωρή. Mike, get the key, get it open. Oh my God. What? Ο κόλλος της κοίτα, μα. Τι είναι αυτά, άραγε. Τώρα ξέρεις. Νερά. Πριν, από εκεί που έπεσε. Τι έγινε τώρα, δεν κατάλαβα. Ρε, κάτι μας κυνηγούσε, ρε. I just ran Κάτι άρπαξε το λάφι, μάλλον αυτό το τραυμάτισε. Was it a bear? Την εικόνα κοιτάς. Ποια εικόνα ρε? Πού πάει αυτή? Didn't see it. Στο παράθυρο πάει. Πριν μας κυνηγούσε το άλλο και τώρα πάει στο παράθυρο. Τι μας κυνηγούσε? Sure. Δεν ξέρω, κάτι Έπρεπε να τέρα. βγούμε πάνω, κάναμε λάθος. Όχι, σωστά κάναμε. Αλλιώς θα μας έτρωγε. Άμα μπαίναμε και δεν την βοηθούσαμε, μας έτρωγε λογικά ή θα την What, του σκότωνε. λέει αυτή, άνοιξε την πόρτα και του λέει αυτός τι? Really? Okay. Okay. Well, this isn't the internet, Jess. Right? This is real life. And I promise you that no bear or anything else is gonna open that cabin door. I guess Λέει you're υποψήφισμα ότι right. δεν θα ανοίξει, λέει, την πόρτα. Okay. I'm almost feeling relaxed again. Almost. Huh. Typical. Δεν έχει φώτα. Όπα. This is not the cozy chalet. Butterfly I effect, promised Mike. δηλαδή οι σχέσεις τους ήρθαν πιο Well, κοντά. there is a fire. Καλά, βέβαια, άμα το βγάλει σημαίνει ότι απομακρύνθηκαν κιόλας, αλλά τώρα δεν απομακρύνθηκαν. Michael, Θέλουμε, λέει, I φωτιά. am a lady and a lady needs a proper romantic setting. Άντε, ρε, αγόρι μου, τι του λέω. Είμαι, λέει, γυναίκα και χρειάζομαι, λέει, A lady would like ρομαντικό to cuddle έτσι up σκηνικό, with λέει. her Άντε, man άντε, ρε. by a nice cozy fire bathed in atmospheric mood lighting. Right. Λέει, αναφυλάει το τζάκι να ζεσταθούμε και να γίνει η ατμόσφαιρα πιο έτσι, Mike, ζεστή και φωτεινή. fire and mood lighting. Yes, Φωτιά, λέει, και... my lady. Κυρία μου. Φως. My lady. Ναι. Αγάπη μου. Εσύ άμα ήσουν και έτσι έχεις να Καλά, βγεις φωτιά, εγώ ούτε φωτιά, καλά τώρα φωτιά που θα βλέπεις. θα την είχε ζεστάνει Από μόνος σου, εκεί από τα χιόνια, από το τζάκι που έλεγε τι ωραίος χειμώνας. Θα την είχα ανάψει. Ο Ραφαήλ θα την είχε ζεστάνει από μόνος του. Now, this'll take care of the mood lighting. Ωπα ρε, άγρια. Ναι, Και πώς θα το ανάψει ο έξυπνος? All ξέρω εγώ. Logs are ready to go. Just need a match. Α, θέλουμε, λέει, σπίρτα. Ναι, άντε βρες τα σπίρτα. Αριστερά εκεί στη τέτοια. Εκεί πάνω στη τέτοια ένα κόκκινο που έχει. Α, να, εδώ είναι, ρε. Τι πάθα αυτή. Όπα. Mike! What? Oh, crap. What?
Where is it? What? What's wrong? Gone. It is gone. Τι λέει, ρε? Yes, Δεν slow ξέρω. down. What is Λέει gone? κάτι My έχασε. freaking phone, Sherlock. Α, έχασε το κινητό της, ρε. No. I must have dropped it outside. Για πάει να το βρει τώρα. Δεν I ελπίζω, can't θα lose my την phone. αφήσω. My parents will kill me. Οι γονείς μου λέει να με σκοτώσουν. Αυτό σκέφτεται, όχι ότι πριν έπεσε και πήγε να πεθάνει. Okay. Well, I'll have you look for it. It's gotta be outside. Yeah, I don't Είδα think τώρα it'll μια be ηλίθεια, outside. χαλάει όλο το πράγμα. Or whatever it is. Λέει έξω, λέει, πρέπει να βρεις. Fine. Ναι, ρε, Just βλάκα, wish είναι τέτοιο. you hadn't gotten me completely soaking wet trying λέει, to ρε? scare me. Kind Άμα of. έλον πριν, ρε, στο νερό της έπεσε. Sorry, Jess. Βλακία από Probably τον fell out in the water and doesn't even work anymore anyway, so whatever. Να κολλήσει να μας πάει από εκεί να μην το κάνουμε. Promise. Όχι, ρε, τι λες, όχι να μην κολλήσει. Looky. Who's gonna fire up some nookie? You've been dying to use that line since we got here, haven't you? Ωραία, ναι, τα σπίρτα, ρε, αγόρι μου, πάρτα. Που είναι θυμωμένοι τώρα. Εντάξει, δεν πιστεύω θα τα ξαναβρούνε. Πάρε γεύρα στο καναπέ σου πω εγώ δεν τις κάνει. Δικός μου είναι αυτό. Α, και ένα. Θα το κάνεις εσύ εγώ. Κάνω το κάτω να μην το σπάσω. Ω. Man one. Και πήρε τόσο γρήγορα. Όπα. Very nice. Ω, Έτσι, μπράβο, έτσι, του λίγο. λέει, All τέλεια. right, my lady. Ω, What comes next? τι έρχεται, τι είναι τώρα, της I λέει. think, Τι κάνουμε τώρα, πιστεύω. well, I wish we had some booze. Well, if I'd have known that Τι ahead of λέει? time. I don't know. Αυτή τώρα θέλει να την πηδήξει, αλλά αυτή του το I'm not φέρνει. feeling it. Κάνει Αυτή δύσκολο. νομίζει δεν θέλει. Τι λέει? Να πούμε τι πηγαίνει στραβά, μάλλον. Όχι. Τι τρέχει να της πούμε, ξέρω εγώ. Am I doing something wrong? Κάνει No, τι λέει κάτι I λάθος. mean, I thought you were one way, but you're kind of another way. If that makes sense, it's not your Καλά οι fault. άλλοι δεν τους έχουν ψάξει Yes. Νίκο ακόμα. I Οι really φίλοι like τους. whoever you think I am. Όπα, Well, Δεν τους έχουν just give me ψάξει. a chance. είναι I εύκολο. will show you. Δεν ανησυχούν. Ω, θα σου δείξει, λέει, τι χρειάζεσαι και... Mike, the shutters. What about them? Close them, please? There's just no one out there. I feel like someone's watching us. I don't like it. Jess, really, it's fine. Κάποιος λέει μας βλέπει, δεν I θέλει. really don't like it. Okay. Κάποιος είναι όντως από εκεί. Shutter it is. Τι της είπε να το κάνουν και είπε κάποιος τους βλέπει. Ναι. Oh, Jess, look at this. Is it a fire? No, way cooler. Τι είναι αυτό? Όπλο. Πολυβόλο. Τι λέει? Να πούμε να δει ή να την τρομάξουμε, να πούμε να δει καλύτερα. Όχι να τρομάξει πάλι. Να δει. Can you please close the shutters? Please? Huh? How you like me now? Why do guns make men go completely bonkers? Τι ηλίθεια. Nothing? Right. She'll never understand what we have together. Ξάπλωσε, ρε. Γιατί μόνο αυτό μπορεί να κάνει αυτό. Michael, I want those shutters closed now. Θέλει, λέει, να κλείσει. Και να κλείσει. Τα παράθυρα. Τι είναι αυτό? I Βιβλίο. don't like the idea that someone could be lurking out there. Looks like we weren't the only ones to meet the friendly neighborhood terror bears. That does not make me feel any Εντάξει, το είδαμε, ρε better. φίλε. Έλα, ήρθε η ώρα να τα κλείσουμε. Κάτι θα γίνει, ρε. Πού κοιτάει? Voila. Shutters are shuttered.
Oh. I'm sorry. I'm sorry. I think I'm a little freaked out, and it's hard for me to like keep this up. And What? Keep what up? look, Της αρέσει I act all το super σπίτι. confident and like a total sexy babe and everything, but underneath, Oh, I το gotta be βρακίδι. honest, Και σεξι είπε κάπου. I'm really kind of insecure. Τι είναι αυτά ρε παιχνίδι. Τι έχει με κάκτους είναι το βράκι. Τι λέει. Να σου πούμε ότι είναι super hot. Τι εννοεί. Καυτή. Και το δίπλα. Sounds completely μάλλον να μην κάνουμε τίποτα. Τώρα τι ρωτάς ρε Νίκο. You've got to be kidding me. Τι της λέει. Με κοροϊδεύεις λέει. You have nothing to be insecure about. Δεν έχει τίποτα λέει να είναι σχέση. You have no idea. Δεν έχει καμία ιδέα. Σίγουρα λέει. Έχω και σίγουρα. Έχω σίγουρα. We're all insecure. But you know how to handle yourself. You might call it a front, but it's real. I guess I do. Της αρέσει. And that's super fucking hot. Really? Πολύ καυτή. Αλήθεια ναι, της κάνει. Come here. Come there. Άντε ρε αγόρι μου. Maybe I know how to handle you too. Όπα. I am definitely ready to be handled. Έλα ρε ηλίθιε τώρα εσύ. Τι κάνω. Αμάν δεν μας το δείχνει. Ω, μείνονται και δεν το δείχνει. Κοίτα. Άντε ρε κοίτα ρε τι θα δει. Όπα. Κοίτα ρε τι θα μας δείχνει τώρα. Ρε γαμώτο. Έλα ρε γαμώτο. Ρε γαμώτο. Κοίτα αυτή η ηλίθεια που βάζει το χέρι της. Ναι. Κοίτα το φανελάκι της είναι ίδιο με το βρακί. Το όπλο λέω να πάρω. Κοίτα ρε μια ώρα το περιμέναμε, κοίτα ο ηλίθιος ο χαλάστρας. Ναι. Εγώ θα της έλεγα ότι εγώ έριξα κάτι κατά λάθος. Πήγαινε πάρ' το όπλο. Μα δεν κάνει τίποτα. Ωχ, κοίτα τι. Ρε γαμώτο. Τι κάνουμε εδώ. Όπα, όπα. Τι κάνουμε τώρα. Ίσως πάμε από εδώ. Τι μουσική είναι. Ξέρω εγώ. Μέσα και τις αποσυνδεμπείς. Ω, το παράθυρο. Το κινητό της. It's your phone. Και ποιος το πατάει. What? How is it my phone? I don't know. It just came through the window. Άντε ρε. Oh, fuck's sake, god damn it! What? Those goddamn assholes probably followed us out here to fuck with us and Κάποιος λέει just μας when we were getting ακολουθεί. down to business. Hey! Yeah, pricks! That means you! I know! You're out there! The fuck Τι are κάνει η you trying to ηλίθεια. do? You wanna know Μάλλον είναι what το I'm τέρας, so εγώ τι είναι. bad? Εγώ πιστεύω εκείνος είναι με τη μάσκα. You can't ruin our good time because Michael and I are gonna fuck. That's right, we are going to have sex and it's gonna be hot. So Θα κάνουμε λέει σεξ. because I know we're going to. Give me a break. Ρε πάγος. Κούμα. Και τώρα θα μας βγάλει τους άλλους. Κοίτα ρε. Do you really think the girls were communicating with us? I don't know. I don't know if I wish Ρε they were. γαμώτο. I wish they weren't.
Τις άκουσα όμως τις φωνές. We should find out. Α, από εκεί είναι ρε. Α, από εδώ είναι. Ελά, δεν φορτίζει αυτό. Josh Κοίτα, looked ρε, really να μου- freaked out at the seance. Yeah, I mean, he looked Κοίτα, like he και was πέθανε getting και... Do together, but you think we should Γκαντεμιά, ρε. mention his sisters? that's why we came back up here. Yeah, Εντάξει, μπορεί but να μην not to πέθανε. like have a seance. Μακάρι να μην πέθανε, γιατί είναι, ξέρω εγώ, η πιο ωραία, έτσι. Και αυτή είναι όμορφη. Δεν συγκρίνεται με την άλλη. Ποτέ. Κοίτα πώς είναι. Αυτή είναι η Ελένη και η άλλη είναι η Ειρήνη. Έτσι. Κάντε συμμαθήτριές μου. Και αυτή κολλάρα έχει. Από εδώ. Έλα Νίκο, πες τον μπαμπαμ αυτό, να πάμε στους άλλους να δούμε τι γίνεται. Ναι, έτσι πάει τώρα, τι να κάνω. Α, δεν το ρυθμίζεις εσύ. Μμμ. Α, δύο μας λείπουν. Έφεραν τα βιβλία. Are you okay? I think so. Look, What? there was something. Καλά το δε αυτός στραβωμάρας. What is that? Is it a button? Why είναι ο would there be a Μάριος. button? That's a good question. Should I push it? Εγώ είμαι That's what buttons εκείνος are for, I guess. και εσύ είσαι ο άλλος εκεί που μαλώναμε. Εμείς μαλώναμε. Έτσι λες. Εμείς μαλώναμε. Δεν θυμάμαι. Κάτσε, άνοιξε. Are we like in a Κάνει ο movie right ηλίθιος now? ρε. Alright, hope it's around, Cal. Leave it to the Washingtons to have secret Ξέρω εγώ. passages in their Παιχνίδια. house? Ναι ρε, Maybe ξέρω they τι need πια to know λίγο. This place is super old. So, should we take a look? Yeah, after you. Ας ρίξουμε λίγο μια Ξέρεις, τα άλλα ματιά. που είναι συνέχεια Gee, φαντάσματα και τέτοια είναι βλακίες, ενώ αυτό έχει και υπόθεση. Ναι. Ωχ, κάμερα. Θα το κλειδώσει μέσα ρε. Να, αυτές δύο που πέθαναν. What? Whoa, is this... Εγώ πιστεύω ότι είναι κάποιος που όταν πάνε εκεί είναι στοιχειωμένο εκείνο το μέρος και όπως πέθαναν εκείνες οι δύο, τώρα θα πεθάνει και αυτή η όμορφη και θα πεθάνουν όλες οι γυναίκες. Λες. Έτσι πιστεύω. Τίποτα άλλο δεν έχει. Γι' αυτό έχει μυστήριο να είσαι στο τέλος, να φτάσεις στο τέλος. Ωχ, τι λέει, I will take them and beefed them Εντάξει. like pigs and rip their soft with skin of fine decoration. Υγείας. Λέει θα τις θάψω, λέει θα τις γδάρω θα τις βγάλω το αίμα, λέει. Να της πούμε ότι δεν είναι τίποτα ή να δει λίγο. Να πούμε να δει καλύτερα, Δεν ξέρω. Εγώ θα είμαι ειλικρινής. Now, Ash, I don't want to freak you out, but look at this. What? Chris, what is that? I think this might be what the spirit board wanted us to find. The clue? Yeah, it's a letter. Let me see it. It's a threat. Chris, this is serious. We need to find Josh right now. Εντάξει, πάλι καλά που της το πάμε. Γι' αυτό, γιατί πρέπει, ξέρω εγώ, να τα ξέρουν όλοι τα στοιχεία που βρίσκουμε, κατάλαβες. Κάνε αγκριμόνι. Έλα τώρα με τους άλλους, τι θα γίνει τώρα. Ναι ρε, ήταν έτοιμο η... Ωχ. Μόνη της. Μπορεί να είναι από την ώρα, ξέρω. Ναι, αλλά πριν πήγε να ανοίξει άλλη και δεν άνοιγε. Όπα, το είδες εκείνο, να το. Μπροστά σημαίνει ότι έχει κάτι γι' αυτό. Α, για την πόρτα. Do you think someone was actually after Hannah and Beth? Όπα, κάτσε να δούμε If πρώτα από so, εδώ. that would be really messed up. Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση να καθόμαστε να το διαβάζουμε όλα. Τι λέει, so that crazy. Εγώ ή Looks like it was written by Josh's mom. Yeah, she's really making an effort to set things right with some native tribe Από εδώ or πίσω είναι something. μυστικό δωμάτιο, Yep, μάλλον. the bad karma goes back a long way. Καλά, να μου πεις τώρα το κατάλαβες. Πριν είχε το κουμπί, ξέρω εγώ, πίσω από τα βιβλία. Αλλά έχει πολλά μυστικά εδώ. Με τους άλλους τώρα τι γίνεται. Ρε γαμώτο, δεν θέλω να πεθάνει αυτή. Δεν φορτίζει το κινητό σου. Έχω καλώδιο να σου φέρω, θες.
Δεν φταίει το κανένα. Η υποδοχή πρέπει να φταίει, η θύρα. Να φανταστείς το έχω βάλει να φορτίζει από το μεσημέρι από τις 3. Το δικό μου δείχνει ότι φορτίζει από τις 11 η ώρα το πρωί και είναι ακόμα 15%. Είναι ένα 12. Γι' αυτό τα παλιά κινητά δεν παίζονταν έτσι. Nokia το κάνει. Αυτό. Λέει αυτός ότι κάποιος λέει μας ακολουθεί μάλλον, κάποιος φλέτης ξέρω. Κάτι του άραξε. Και αυτή της εξηγεί γιατί. What do you mean? Φοβητσέρα είναι αυτή. Ενώ η άλλη δεν είναι. Η άλλη βγήκε έξω του τα έλεγε και μετά πάω πάρτινα. Λες να τη γουστάρει αυτός και να την πήρε. Ελάτε. Chris, if this is your way of trying to make me feel better, you're fired. Εντάξει, καλά. Λέξε να περνάμε καλά εμείς. Hear that? That was Josh! Coming from the kitchen. Josh! Josh! Coming! Hold on! Ashley! Κάτι έγινε. Ashley! Ξανά ρε, Φλόρε. Πιο δυνατά. Ωπα ρε, θα πέσεις κάτω, έπεσε κάτω. Έπεσε. Τι ψάχτη μου σου λέω. Πού! Αυτός δεν κυνηγάει και τους άλλους. Ή όχι. Οπα. Τέλος μια μπουνιά τους δώσαν λίγο. Πάμε στους άλλους. Α, είναι αυτός, μάλλον τέλειωσε το επεισόδιο μέχρι εδώ. Το τρίτο. Τι είναι αυτά ρε, τι έχει φέρει αυτός ο τρελός. Ψυχολόγος. Ναι, όντως. Ψυχολόγος είναι. Αλλά εκεί τα φάτσα, ναι. Φάτσα απειθικού. Ο πειθίκας. I'm going to show you some pictures of people that Πειθήκα, you έχω have ένα come to know. συμμαθητή. Α, ναι. Ο Πανάτη, αυτή δεν είναι. Κάτσε να δούμε. Maybe Το you πουρό. don't know as much as Στυλό. you pretend to. Πιο μεγάλο δεν είχε. Well, Πένα είναι. this is an exercise in honesty. Tell me which person from each pair you like the most. Take your time. Your answers are Είναι μια άσκηση ειλικρίνειας. Ποιος μας αρέσει πιο πολύ. Αυτή, Σαμ ή Τζος. Σαμ. Τι εννοείς. Η Σαμ είναι η ξανθιά αυτή. Σαν Περθέη. Ναι. Ή Σαμ. Εννοείται με τη Σαμ κάνεις πολλά. Όχι την Έμιλι, το Ματ καλύτερα. Η Έμιλι δεν μ' άρεσε και τόσο. Είναι αυτή που τη λέγει κουβάλα της βαλής της, ξέρω εγώ και αυτά. Ετοιμάσου η επόμενη σελίδα δικιά σου. Ashley, Chris. Νομίζω Ashley, Αυτοί τώρα οι δύο τελευταίοι που ήταν. Ashley. Γύρνα, κάντο έτσι. Εδώ, εδώ. Να τώρα. Όχι ρε, Νάτι. Α, η Τζέσικα, εδώ. Τζέσικα. Καλά, και άλλοι δεν ήταν άσχημοι. Και ο Μάικ είναι. Ναι, είναι βασικά καλοί άνθρωποι. Είναι καλή διάδα. Όπα, τι ξανά. Α, γύρνα. Είδε, σου χαμογέλασε με το που. Τζος. Τζος. Πάλι όμως αυτή. Τώρα μας βάζει αυτούς που δεν διαλέξαμε. Γύρνα. Μάικ. Άρα μένει Chris με Έμιλι. Tell me, in this little game you're playing so diligently, who is it that you most dislike? Ποιον λέει δεν συμπαθούμε καθόλου, νομίζω την Έμιλι δεν συμπαθώ. Βασικά δεν μ' αρέσει τόσο. A bit too bitchy for your taste. Είναι λέει τόσες πυλακές. Confidence manifests itself as overconfidence. Think about
Is that not just a little bit like? Oh, once again, I'm afraid we're out of time. Talk again soon. Τέλειωσε ο χρόνος, ωραία. Τέλειωσε αυτό το επεισόδιο, μάλλον θα μας δείξει τι έγινε. Άμα φορτίσει. Hold on! There is one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers. S. Sister, no? Sister? Ask it whose sister. Josh, it's gotta be. Which sister is it then? God! Oh my Ποιο God. κοίτα Σάμσον. Yes. Κοίτα. Να, είδες. Come here. Κοίτα εδώ, Maybe I know how to handle you too. Δεν πεθάνε, γιατί φωνάζει, αλλά... Πάμε. Να. What the fuck? Jessica! Oh my God! Oh my God! Τι ήταν αυτό? Τα γελιά κάτω. Jess! Με το κοντομάνικο, φίλε. Βλέπεις γιατί το συμπαθώ. Ο Βασά έχει κουμπί. Follow path. Ναι. Να ακολουθήσουμε τη σίγουρη διαδρομή. Νομίζω ότι πέσα από κάτω το όπλο. Κάτσε να μας έχει κουμπί. Κάτσε να μας κοιτάξει. Να την φίλε. Jess! Τι τραβάει ρε δες. Δες πιο μπροστά ρε βλάκα. Go around καλύτερα, μην τη δείξουμε τι πεθάνει. Αλλά αν τη διούσαμε... Αν πέθανε. Όχι βλάκα που είναι αυτό. Κοίτα δεν γίνονταν να τη δείξεις, κοίτα πόσο μακριά ήταν. Και τώρα φάει τα μούτρα του. Keep going. Βλέπεις δεν γίνεται να τη δείξεις. Ήταν πολύ μακριά. Ούπα. Περνάνε γρήγορα. Όπα. Jump. Να πηδήξει. Ω γαμού του, λάθος κουμπί. Όμετρο δεν ήθελε. Ναι, λάθος πάτησα. Μην πέσεις ρε μάγκα, μπράβο. Το πάτησα. Όπα ρε. Follow path. Καλύτερα να κλείσουμε κάτω. Να ρισκάρουμε. Όπα. Έλα, το πάτησα. Εντάξει. Let's go, my boy. Πάμε λέει Μάικα αγόρι. Νομίζω θα έκανε μονόζυγο. Είμαστε ακόμα κοντά της, Τι κάνει, θέλει να γαμίσει ο άνθρωπος. Εσύ να φτερά λέει, θα βγάζα εγώ. Εσύ τι θα έκανες. Να
Είχα φύγει με Ferrari, λέει. Ωχ, παντελόνια νόμιζα ήταν αυτά εκεί, ρε. Τι είναι αυτά? Σαν παντελόνια είναι. Elevator, πάμε στην άλλη σειρά. Όπα, εδώ να θυμίσω εκείνο. Ναι, με τον ανεμόμυλο. Ξέρεις, θυμήθηκα τώρα με τον ανεμόμυλο, αυτό που είχαμε φτιάξει, ξέρω εγώ, στο γυμνάσιο. Ναι, το υδροστρόβιλο. Ναι, υδροστρόβιλο. Όπα, τότε. Α, ένα λύκο λέει θα χαϊδέψουμε. Οκ. Άμα είναι φιλικό στο σπίτι. Unsafe, keep out. Δεν είναι ανασφαλής. Είναι τέτοιο. Να τι είναι. Τρέχα ρε βλάκα. Έτσι κάνει πλάκα, αλήθεια σου λέω έτσι πάω στο κεφάλι. Αλλά να μου πεις πώς να κάνει πλάκα. Πήδηξε μόνη της από το παράθυρο, ξέρω εγώ. Πέθανε! Αυτό σκέφτεται ρε, άμα είχαμε επιδείξει γρήγορα θα την είχαμε σώσει ρε. Αυτό μας έδειξε τώρα. Jessica! No, Jessica. No, Jessica. Είχες δίκαιο ρε. What the fuck? Last week. Τον πυροβόλη. Έλα ρε γαμώτο. Ρε πίστευα ότι θα πάθαινε κάτι άμα πηδάκι, γι' αυτό. Τέλος εντάξει, ήταν αργό. Ελπίζω να μην έχει τουλάχιστον don't move, δηλαδή να μην πρέπει να το κουνήσω γιατί... Quick. Αυτή τη φορά θα επιχειρήσω να ανέβουμε γρήγορα, όχι ασφάλεια. Τώρα ό,τι και να γίνει... Έλαντε, τώρα προσπαθείτε να πάρετε αίμα του πίσω. Χαμώτο γιατί έπαιγα. Ω γαμώτο στο τσάκ. Ω, πιάστηκα στο τσάκ. Ούπα. Γι' αυτό τα μπορώ εγώ αυτά τα παιχνίδια. Που έχει ανέβει ο τύπος. Μόνο και μόνο από εδώ που το βλέπω. Το τσάκ, Τελευταίο κλάσμα δευτερολέπτου μιλάμε. Πάλι στα μπουκέτα. Να τον πυροβολήσουμε, εμένα μου φαίνεται για άνθρωπος. Όχι ρε. Άνθρωπο τον βλέπεις σε αυτόν. Τι είναι. Άμα είναι κανένας δικός μας, ο άλλος πρέπει να είναι ο Chris. Α, δεν έχεις φέρετε. Ωραίος άνθρωπος, Το προλάβαμε. Πεκταράς. Έλα, μου συναχωρέθηκα με την Αλινά. Ήτανε γκόμενα, ωραία ήταν. Πάλι εδώ θυμάμαι. Όχι. Όχι, δεν είναι. Τι καλή πήρε, δεν μπορεί να δει. Fuck is that place? Όπα, μας άλλαξε το έτσι τώρα. Ω, να ξυπνάει, ξυπνάει. Ο Chris.
θέμα άλλο τώρα. Oh, no. Πω, την έριξε καλά την πουνιά, ολόκληρο σημάδι της ήταν. 12:41. Έργα μου το πέθανε η Τζες. Ash! Τι είναι αυτό τέτοιο, δικό της πρέπει να είναι. Πορτοφόλι. Ναι, το πορτοφόλι της. Not good at all. Έλεγε και πάνω Άς από το Ashley. Okay. Τρομάξα. Κάτσε να δούμε και τα άλλα διπλά. Παιχνιδάρα, Τώρα που πέθανε η Ashley, η Τζες. Τζες. Βασικά Τζέσικα, γιατί η Τζες μου ακούγεται πολύ αντικόξιο. Έλα, μπορούμε να σώσουμε τους άλλους. Oh shit, λέει, αυτός είδε τα αίματα. Όπα, κάτσε πίσω, τι έχει. Στα αίματα έχει χ. Τι έχει? Χ. Όχι ρε. Στα αίματα ρε. Τι χ? Είχε να πατήσεις χ. Α, ναι, είναι για να τα δει. Τα είδε, έκανε ου. Ash! Θα πεθάνει τώρα και η Τζες. Η Τζέσικα έχει πεθάνει. Όχι ρε, μην πεθάνει κι αυτή. Πλάκα όμως δεν είναι εύκολο, Ashley! Ashley? Ashley. Anyone out there, Ashley? Πάνε τα κοράκια. Φύγετε κουράκια. Δυνατή μουσική ρε, κάτι θα γίνει. Έχει να γίνει ώρα κάτι να μας τρομάξει. Πτώμα είναι. What in the hell? Who would do this? Κοίτα πως είναι. Αυτά είχαμε πει ότι δεν μας τρομάζουν. Ποιος το είχε πει? Δεν το είχαμε πει στο βιβλίο. Φουρούν. Στο βιβλίο. Στο ψυχολόγο ρε, που μας είχε βγάλει κάτι φατσούλες, κάτι φίδια και κάτι. Όχι, τέτοιο. αυτό εγώ είχα πει ότι με τρομάζει. Όχι τότε, μην είναι death, δηλαδή θανάτου. Κάτι μας πνίγει μάλλον. Αλλά τι είναι αυτό που του σκοτώνει ρε? Τόσο ανώμαλος είναι ο τύπος και τον είχε γδάρει τον άλλον ή αυτή να είναι, ξέρω εγώ. Ρε γαμώτο, κοίτα, με είχαμε επιδείξει πριν γρήγορα, την είχαμε σώσει την άλλη. Κάτω ρε βλάκα το πακό. Τι κάνω? Δεν θα πέθανε, γιατί μας το βγάλε ότι άμα είχαμε επιδείξει θα την είχε σώσει. Τι κάνω μπρος πίσω? Ξέρω εγώ δεν έχει σταματήσει να χιονίζει. Πού είμαστε? Ας. Μόνο αυτό ξέρω να λέει. Να το είπε, Ashley. Ας, άντε πάλι. Ashley! Τι είναι αυτό πάνω? Παντελόνι δεν είναι? Πού? Εγώ.
Ash, I'm here. Where are you? I don't know. God damn it. Please, help me. I'm coming, Ash. Just keep talking to me. What happened? Ω, τους έχουνε δέσει. Chris, are you there? Δεν βλέπω. And thank you all for joining me. Tonight, we're going to conduct a little experiment, sort of test. Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects. Joshua and Ashley. We're going to need one more brave participant to help decide which subject will live and which will die. Αυτός θα διαλέξει ποιος θα πεθάνει. Πάει και ο δεύτερος οπότε. Please, everyone calm down. It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you. All you have to do is choose who you will save. Shit, no! Okay, this is gonna be okay. Oh, dude, buddy, let's just think about this for a minute. You can't let me die. Give me a second, I can't think straight, just... Save Ashley. Την Ashley θα σώσω. Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die. No. Please, no. Πάει ο Τζες. Καλύτερα. This is insane. This is nuts. This isn't happening. Chris, please tell me this isn't happening. I see. You have chosen to save Ashley. No, Chris! No. Fred, man, don't. Fred, why would you do this? Oh, God, what did I do? Stop it, you can't do this, please! No, don't look, Ashley. Why Don't look. can't I look? Chris, please tell me he's okay, please. I'm coming, Ash. I'm gonna get you there. I'm running you down. Shh, stop, please. Come on, let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here. No! You gotta go, okay? Chris! Ashley! What? Whose blood is that, Ash? Are you okay? Chris, what happened? Josh, what? Dude? He said, Wait, not what? right in front of us, man. What are you talking about? There's a maniac. Oh my God, we gotta get out of here. I don't understand what happened. There's a maniac, and there was a saw. It was either him or Ash. Πω, κι άλλος είναι μόνος του με τα μπράτσα, They come right through, man, spilling out fucking everywhere. What? Oh my God, Chris. Δηλαδή τώρα έχουν πεθάνει 2 άτομα. Πώς είναι να καταλήξουν όλοι μαζί. Δηλαδή να σκοτώσουν όλους. This is insane. We need to go get some help. We're gonna figure this out. Είμαι εγώ φταίω τώρα εδώ, ας πούμε, ποιον να έσωζα. Δεν γινότανε. Γελάει. Mike and Jess are off 69ing each other, and who knows where Sam is. I think she's in the lodge. Fine. Fine, you're right. Get everyone else together. But if there's a maniac running around, I think we need to get some help too, right? Not just wait around. But what about... Why are we still talking about this? Let's go. Πάμε όλοι μαζί. Τι μόνο εδώ αυτοί οι δύο. Κοίτα πώς είναι αυτοί. Α, πάλι στον εδώ, χώρο. Κάθεται. Κοίτα. Έχει φάσει αυτός. Τα πόδια πάνω και ρόκο χαλαρός, Γεια σου, ξανά μου. Is the night going the way you hoped it would?
And you think that these poor people are getting what they deserve? Να πούμε ποιος είναι ή τι θέλει. Τι θέλει, Η κόμπρα, κοίτα. I'm trying to help you. And this game you're playing, you understand that it's not good for you. It's not good for anyone. Α, μας βοηθάει, λέει αυτός, ρε, στο I can't say that you're being particularly honest in the way you're playing. Ναι, θα συνεχίσουμε να πούμε το παιχνίδι, εννοείται. Do you even believe that I am real? Αυτός υπάρχει, νομίζω. You are real. The heart of the problem, it all comes down to this. Can you really tell the difference anymore? I doubt it. Previously on Until Dawn. Θα παίξουμε άλλο λίγο, να πάει 2 ώρες και το κλείνουμε. Να, μας πέθανε. Αυτή βασικά ακόμα δεν ξέρουμε αν πέθανε στα σίγουρα. Αυτή που έφυγε από το παράθυρο. Α, όχι, την βρήκαμε. Quit it. Here's our one-way ticket to the spirit realm. I've just been through enough spooking for one night, okay? I see a hot bath in my crystal ball. So have fun. Why would you do this? Jessica! Oh my God! Ο πιο κακόμοιρος είναι αυτός, Shit. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? Α, έχει σανατόριο και κρύβεται αυτός. 6 ώρες πριν την αυγή. Αλλά 6 επεισόδια δηλαδή πρέπει να αντέξουμε. That's not good. Πώς είναι αυτό? Με όλα αυτά που έχει περάσει. Να, ο Λύκος μας έχνει ότι χάιδε ακόμη μάλλον. Δεν νομίζω να χάιδευες και πολύ αυτός. Πόρτα. Ποιος είναι αυτό? Damn it. Alright. Let's get a closer look. Πάμε λίγο πιο κοντά να δούμε. Εγώ το περίμενα πιο εύκολο, ρε. Κοίτα εδώ, ρε, δεν έχει μπαταρία. Δεν γίνεται, ρε. Σήμερα έχει πάθει κάτι το κινητό. Μου φαίνεται. Τι θα γίνει τώρα με τον αυτοί που πέθανε κρίμα? Εντάξει, δεν πέθανα. Τι να κάνουμε.
Όλης ρε. Και τώρα αυτό σκεφτόμουν.